Είμαι ο Σωτήρης Φωκιάς Σωτέρ, είμαι εικαστικός και street artist, δηλαδή ζωγραφίζω, κάνω πίνακες και τοιχογραφίες. Το στυλ μου μάλλον είναι pop art, pop, νέο pop, δεν ξέρω πώς να το πούμε. Χρησιμοποιώ πολλά χρωματάκια και πολύ καθαρές γραμμές και καθαρά χρώματα. Ξεκίνησα να ασχολούμαι με τη ζωγραφική με όλα αυτά μαζί. Από δύο δρόμους. Ο ένας ήταν τα κόμιξ, αντέγραφα κόμιξ και τα λοιπά που μου άρεσε πάρα πολύ. Και ο άλλος ήταν το ότι βρήκα σε κάποια φάση ένα βιβλίο με γκραφίτι και άρχισα να αντιγράφω και από εκεί τα κομμάτια και τα γράμματα και τα characters και όλα αυτά που λέμε. Και έκανα σχέδια σε χαρτί στο σχολείο και μετά σαν έφηβος έκανα και το πρώτο μου σε τοίχο και μετά ξεκίνησε κάτι φορά. Πορώθηκα. Δεν ξέρω αν μπορώ να διαλέξω σε σχέση με το αν το γκραφίτι είναι εικαστική παρέμβαση ή βανδαλισμός, γιατί δεν νομίζω ότι είναι ή το ένα ή το άλλο. Μπορεί να είναι και τα δύο. Δηλαδή για μένα είναι και τα δύο. Άλλες φορές λίγο περισσότερο από το ένα, άλλες φορές λίγο περισσότερο από το άλλο. Αλλά ακόμα και η πράξη του βανδαλισμού, έτσι όπως τον εννοούμε, ας πούμε, όταν μιλάμε για τον γκράφιτι, καταλήγει να είναι και εικαστική πράξη πολύ συχνά. Επίσης, και ο βανδαλισμός δημιουργεί αισθητική, δηλαδή ακόμα και το μέρος που είμαστε, το ότι τώρα φαίνεται τόσο βάρβαρο και βίαιο, ας πούμε, το ότι καταλήγει να χρησιμοποιείται σε καμπάνιες μόδας κτλ. Σημαίνει ότι δημιουργεί μια αισθητική, παρότι ξεκινάει από το πιο σκληρό, ας πούμε, πράγμα. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι το ένα ή το άλλο. Ναι, δεν θα υπήρχε το Urban άμα δεν υπήρχε street art, σίγουρα. Βασίστηκε νομίζω εκεί. Σίγουρα άλλαξε η αντίληψη του κόσμου από την εμπορευματοποίηση του street art. Αλλά νομίζω είναι σαν να πατήσετε ένα κουμπί όμως. Δηλαδή σε βρίζουνε μέχρι να γίνεις successful ή μέχρι να αρχίσεις να χρησιμοποιείς τα μέσα που καταλαβαίνουνε. Δηλαδή, εμένα, άμα με βλέπουν να δουλεύω με σπρέι, με βρίζουνε. Γιατί τους πάει στο μυαλό τους ότι έχει σχέση με τον γκράφιτι. Αν με βλέπουν να δουλεύω με πινέλα, τι ωραία που τα κάνεις εδώ, αγόρι μου, να βγάλουμε μια φωτογραφία και τέτοια. Υπάρχει τρομερή δυσπιστία από την πλευρά των εικαστικών τεχνών σε σχέση με τον γκράφιτι, τουλάχιστον αυτό είδα εγώ. Το έχουν λίγο σαν. Το γκράφιτι είναι μια πιο εφαρμοσμένη τέχνη, λαϊκή τέχνη, ότι δεν είναι το υψηλό κουλτουριάρικο. Εγώ επίσης πιστεύω λίγο ότι είναι και δεν καταλαβαίνουν τους γκραφιτάδες ή τους ανθρώπους που έχουν περάσει από αυτόν τον κόσμο, γιατί δεν καταλαβαίνουν ούτε την επιτυχία τους. Δηλαδή το popularity που έχει ένας street artist και ένας γκραφιτάς, σε σχέση με το popularity που έχει ένας εικαστικός, είναι καμία σχέση. Εννοείται πως το street art εκδημοκρατίζει την τέχνη και εννοείται πως την κάνει πιο προσβάσιμη στον κόσμο που μπορεί να μην είχε επαφή. Είναι public art, είναι. Στον δρόμο είναι και δεν απευθύνεται ούτε καν σε φιλότεχνους. Γιατί επιβάλλει και τον εαυτό του στον θεατή. Ένα πίνακα σε μια γκαλερί κτλ. Πρέπει να είσαι φιλότεχνος, πρέπει να πας να το δεις. Το street art το βάζω εγώ στη μούρη στο σπίτι σου, ας πούμε. Οπότε και λίγο βίαια και λίγο βανδαλιστικά θα σου επιβάλλω αυτό το πράγμα, οπότε θα σε εξοικειώσω, ρε παιδί μου. Οι καθαρές πόλεις έχουν αρχίσει να το καταλαβαίνουν και οι ίδιες αυτό που λες, το ότι δηλαδή είναι λίγο πιο απρόσωπες, κρύες κτλ. Και γι' αυτό ξεκινάνε και βάζουν πάρα πολλά murals, graffiti, πλέον στα full καλουπωμένα, εμπορευματοποιημένα πλαίσια, ας πούμε. Και στην Αθήνα αντίστοιχα. Δηλαδή τη μία μέρα σβήνουμε όλη την Πατησίων και την κάνουμε γκρι και την άλλη μέρα ο ίδιος άνθρωπος που σβήνει την Πατησίων προσλαμβάνει καλλιτέχνες να τους βάψουν πιο όμορφα τους τοίχους, ας πούμε. Θεωρώ ότι πάντα η τέχνη παίρνει πολιτική θέση όμως και ότι όλες οι τέχνες είναι πολιτική θέση με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Ακόμα και το αδιάφορος να είσαι καταλήγει να είναι πολιτική θέση. Οπότε, εγώ στη δική μου δουλειά δεν το ψάχνω ακόμα πάρα πολύ. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια πράγματα που κάνω τα οποία είναι ξεκάθαρα πολιτική τοποθέτηση ή πολιτικός κοινωνικός σχολιασμός.
Αλλά τώρα έχω αρχίσει και εξερευνώ λίγο το πόσο πολιτική θέση μπορεί να είναι τελικά ίσως το να ζωγραφίσει ένα λουλούδι. Π.χ. Το πώς προσδιοριζόμαστε πολιτικά και κοινωνικά νομίζω ότι είναι ongoing διαδικασία. Το ψάχνουμε συνέχεια να το βρούμε. Για μένα μάλλον το urban είναι, δεν ξέρω αν θα ακουστεί καλό ή κακό αυτό που θα πω, είναι η ωρεοποίηση ή το τελικό προϊόν που προκύπτει από κάτι πάρα πολύ ομό, βίαιο και αγνό, ρε παιδί μου, που συμβαίνει, το οποίο θέλει ένα ξεκαθάρισμα και όταν αυτό ξεκαθαριστεί και μπει σε ένα πιο αποδεκτό για τους πολλούς, ρε παιδί μου, καλούπι, το οποίο σημαίνει ότι μπορούν να το κάνουν μέρος τους και πιο πολλοί άνθρωποι. Οπότε όμως το urban είναι το αποτέλεσμα του underground. Δεν ξέρω, το ψάχνω, να το βρούμε μαζί. Δεν ξέρω.